αστυνομία σε εκείνο το σημείο. Δεν γνωρίζουν αν έχουν βάλει, αν πρόλαβαν να βάλουν οι καταληψίες κάτι πίσω από την πόρτα. Το θέμα είναι ότι επί 20 λεπτά παλεύουν με τον τροχό να ανοίξουν το συγκεκριμένο παράθυρο. Έχουν τοποθετηθεί, να πούμε, Νίκο, δύο σκάλες, ενώ συνεχίζουν να πέφτουν συμμεντόληθοι στις ασπίδες των αστυνομικών. Έχουν, ναι, ο τροχός ολοκλήρωσε, γι' αυτό φεύγει ο αστυνομικός. Ακριβώς. Έχουν τοποθετηθεί δύο σκάλες για να γίνει παράλληλη εισβολή από τρία διαφορετικά σημεία, και από μπαλκόνια και από την είσοδο. Ενώ βλέπουμε τον αστυνομικό με τον τροχό. Ναι, Πέτρο. Γιατί θυμόμαστε ότι την άλλη φορά τα δύο άτομα τα οποία πετούσαν όπως απόψε τα αντικείμενα εναντίον των αστυνομικών της ΕΚΑΜ έφυγαν από την ταράτσα, αφήνοντας πίσω τους τον καταπέλτη με τα μεγάλα καρφιά. Βρέθηκαν στη διπλανή ταράτσα που ανήκε στο σπίτι του κυρίου Ινδαρέ, και εκεί η αστυνομία είπε ότι ήταν τα δύο παιδιά του, κάτι το οποίο δεν έχει αποδειχθεί επιστημονικά, εργαστηριακά, μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε. Από την άλλη πλευρά, να σας θυμίσω ότι ήρθε ο εισαγγελέας πριν από περίπου μία ώρα, γιατί μετά από πορεία που είχαν κάνει άτομα εναντίον των εκενώσεων και των καταλήψεων, παρακαλώ τις εικόνες εδώ, τι προηγήθηκε, και να δούμε τις εικόνες, ναι, από τα επεισόδια που προηγήθηκαν και το πώς οι νεαροί, αυτό που λες ακριβώς, Πέτρο Κασιώτη, με την πορεία, το πώς ακριβώς οι νεαροί κατάφεραν να φτάσουν στα κτίρια. Ναι, δώσε μας πληροφορίες. Έφτασαν στο κτίριο, λοιπόν, προσπάθησαν να μπουν μέσα, οι αστυνομικές δυνάμεις αντέδρασαν, έριξαν χημικά, οι άλλοι τους πετούσαν πράγματα, εκεί έγιναν μάχες σώμα με σώμα, υπάρχουν ακόμα και κοιλίδες αίματος από ό,τι μας είπαν στο σημείο που έχει αποκλειστεί. Έκανε η αστυνομία 9 προσαγωγές, γιατί είχαν έρθει και αλληλέγγυοι, όπως αλληλέγγυοι υπάρχουν και τώρα κάποιοι που τα βάζουν με την αστυνομία, αλλά υπάρχουν και άτομα τα οποία συμπλέκονται τελεκτικά μαζί τους, γιατί είναι υπέρ της ανακατάληψης από την αστυνομία αυτού του κτιρίου που ανήκει στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, και το 2017 για πρώτη φορά κατελήφθη από ομάδες αντιεξουσιαστών. Περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή. Ο εισαγγελέας έχει δώσει ήδη το OK. Επάνω, επειδή με ρώτησες πόσα άτομα είναι, από το κέντρο της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Αττικής μας είπαν ότι στην ταράτσα έχουν εμφανιστεί 4 μέχρι τώρα. Δεν γνωρίζουν αν είναι κι άλλοι μέσα. Γι' αυτό χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Πάμε τώρα προσοχή, στη Ματρόζου. Πάμε τώρα στη Ματρόζου, Πέτρο. Σε παρακείμενο, στη δεύτερη κατάληψη, είναι παράλληλα η επιχείρηση ανακατάληψης. Το ίδιο είναι αυτό εδώ. Είναι από την άλλη. Μάλιστα, μπαίνουν από άλλο σημείο οι αστυνομικοί με σκάλες. Άρα έχουμε παράλληλη κίνηση των αστυνομικών από διαφορετικά σημεία. Το λέω και μπερδεύτηκα, διότι έχουμε διπλή κατάληψη στη Ματρόζου, ανακατάληψη ουσιαστικά και την Πανετολίου. Άρα οι εικόνες που βλέπουμε τώρα με αστυνομικούς να προσπαθούν να προσεγγίσουν, είναι όλα από τη Ματρόζου. Αστυνομικοί προσπαθούν να προσεγγίσουν και από άλλο σημείο. Ενδεχομένως από κάποια άλλη ταράτσα, από κάποιο παρακείμενο κτίριο, να προσεγγίσουν για να μπορέσουν αυτό να εισβάλλουν, ξέρετε, Νίκο, από τρία διαφορετικά σημεία. Ναι, Πέτρο. Αυτό, Νίκο, ξέρετε γιατί. Γιατί την προηγούμενη φορά, στις 18 Δεκεμβρίου, όταν οι αστυνομικοί της ΕΚΑΜ καταδίωξαν τα δύο άτομα και έφτασαν στην ταράτσα, αφήνοντας πίσω τους τον καταπέλτη, βρέθηκαν στην ταράτσα του σπιτιού του σκηνοθέτη του κυρίου Ινδαρέ, και εκεί είχαμε τις αντιδράσεις πώς βρέθηκαν στο σπίτι αυτό χωρίς ένταλμα, χωρίς άδεια. Θυμάστε όλοι τις αντιδράσεις που είχαν γίνει. Και τώρα δεν ξέρω, αλλά δεν γνωρίζουμε και το σχέδιο αστυνομίας. Αυτό το οποίο βλέπουμε, γιατί αυτό είμαστε σε σημείο είναι, που μπορεί να μην έχεις και εσύ τώρα την πρόσβαση, με τη δεύτερη κάμερα την οποία έχουμε. Δεν ξέρω αν οι αστυνομικοί επιχειρούν να κάνουν εισβολή και από άλλο σημείο ή προσπαθούν να εμποδίσουν την διαφυγή των νεαρών ατόμων. Για να μην έχουν, όπως είπες πολύ σωστά, τα όποια προβλήματα παρουσιάστηκαν. Δηλαδή, αν επιχειρήσουν να φύγουν από ταράτσα στα ράτσα, να ξέρουν και να έχουν ακροβολιστεί στην περιοχή. Γιατί από ό,τι φαίνεται, η κυρία επιχείρηση θα γίνει εδώ. Οι αστυνομικοί δυσκολεύονται πάρα πολύ με τον τροχό να ανοίξουν την πόρτα. Και έχουν ζώσει το κτίριο της κατάληψης από όλες του τις πλευρές για να μπορούν να δουν. Λένε ότι αυτό το είχαν κάνει και στην πρώτη, στις 18 Δεκεμβρίου, για να μπορούν να δουν αν κάποιος διαφύγει από εκεί. Ήδη έχουν τσεκάρει σωματομετρικά χαρακτηριστικά των καταληψιών. Καταλαβαίνουν
περίπου ποιοι είναι και προσπαθούν να τους αποκλείσουν κάθε εδώ. Και εδώ είναι η δεύτερη εικόνα, εξηγούμε, συγγνώμη που σε διακόπτω Πέτρο, για να εξηγήσουμε στους τηλεθεατές. Ναι. Είναι δεύτερο σημείο που επιχειρείται η πρόσβαση, μπαίνουν αστυνομικοί ή για να ελέγξουν τους πιθανούς, την πιθανή διαφυγή. Είναι η πίσω πλευρά του κτηρίου και ανεβαίνουν οι αστυνομικοί με εντολή του εισαγγελέα και κοιτάνε να δουν τι ακριβώς γίνεται και, προφανώς χωρίς να ενοχλήσουν ή να κινδυνεύσουν και οι περίοικοι, οι άνθρωποι που διαμένουν στα σπίτια αυτά. Ακριβώς. Και να σου πω, Νίκο, ότι μετά από αυτή την επιχείρηση, όταν και εφόσον συγγνώμη, Πέτρο, πάλι σε διακόπτω, με ενημερώνουν ότι είναι ακριβώς η πίσω πλευρά που βλέπουμε εικόνα του ιδίου σπιτιού της Ματρόζου. Η από πίσω πλευρά, η οδός Κολοκοτρώνη, μέχρι την οδό Κολοκοτρώνη, το πίσω μέρος του κτηρίου, οι αστυνομικοί, από ό,τι βλέπεις, έχουν κάνει φραγμό και εκεί και γι' αυτό έχουν στήσει και σκάλες, ούτως ώστε να μην διαφύγουν οι νεαροί. Θα δούμε αν θα γίνει ταυτόχρονη επιχείρηση. Ο Α έχει και δεύτερη κάμερα εκεί και μπορούν οι συνάδελφοι από εκεί να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Εμείς παραμένουμε πάντα σε ζωντανή σύνδεση στο σημείο που επιχειρείται να εισβάλλουν, να μπουν οι αστυνομικοί, να ανοίξουν την πόρτα και να μπορέσουν να ανακαταλάβουν το κτίριο. Όλα αυτά, επαναλαμβάνω, παρουσία. Όλη αυτή την ώρα, Νίκο. Αστυνομικοί που τους βλέπουμε ολόλευκους. Όλη αυτή την ώρα βλέπετε. Ναι. Βλέπετε τα προστατευτικά μέτρα που έχουν πάρει οι αστυνομικοί. Ενώ ακόμα συνεχίζει ο αστυνομικός με τον τροχό. Βλέπετε εκεί αυτή την εικόνα με τις πίθες που πετάγονται. Δίπλα είναι αστυνομικοί των ΜΑΤ και της ΚΑΜ. Πάνω τους είναι ασπίδες ακριβώς για να μην πέφτουν στα κεφάλια τους τα αντικείμενα, οι τσιμεντόλιθοι και τα άλλα αντικείμενα που ρίχνουν νεαροί κουκουλοφόροι από πάνω. Και ενώ στον ουρανό πετάει ελικόπτερο της αστυνομίας αλλά και ντρόουν, το οποίο καταγράφει σε εικόνα λεπτό προς λεπτό, δευτερόλεπτο προς δευτερόλεπτο, τι ακριβώς συμβαίνει. Οπότε και για την περίπτωση της πιθανής διαφυγής και των αντιδράσεων που θα υπήρχαν, βλέπουν και αξιωματικοί οι οποίοι επιβαίνουν στο ελικόπτερο της αστυνομίας και έχουν εικόνα, εμφανίζεται το ελικόπτερο κάθε τρεις και λίγο εδώ, σε τακτά χρονικά διαστήματα. Εμφανίζεται, παίρνουν εικόνα όπως και το drone και τη μεταφέρουν στα κέντρα επιχειρήσεων της αστυνομίας, τα οποία είναι δύο αυτή τη στιγμή που λειτουργούν, ένα στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής και ένα στο Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας, εκεί που ενημερώνεται και η πολιτική ηγεσία και βεβαίως είναι παρουσία της φυσικής ηγεσίας της αστυνομίας και εδώ των εισαγγελικών αρχών, εδώ στην οδό Ματρόζου. Παραλαμβάνω ότι είμαστε σε παράλληλη σύνδεση και από τις δύο όψεις του κτηρίου. Στη μία καταβάλλεται η προσπάθεια να μπουν οι αστυνομικοί από την κυρίως είσοδο. Έχουν φέρει και σκάλες για να μπουν ταυτόχρονα και τα μπαλκόνια. Νομίζω ότι μπορεί και να έχει ανοίξει πόρτα αυτή τη στιγμή. Θα το δούμε. Για να αφήσουμε λίγο το πίσω μέρος του κτηρίου. Κύριε Μουκάνη, παρακαλώ, και να πάμε μπροστά στην κυρία είσοδο. Επειδή σταμάτησε ο τροχός, βλέπω ότι από ό,τι φαίνεται, Πέτρο, δες και εσύ, ακούς αστυνομικούς να μιλούν και ενδεχομένως προτρέπουν τους νεαρούς. Να βγουν. Να πρέπει κατέβουν. Να έχει ανοίξει η πόρτα και νομίζω ότι όχι ακόμα. Πάντως είναι πολύ κοντά οι αστυνομικοί στο να μπουν στο κτίριο και από την άλλη κάμερα βλέπουμε τι συμβαίνει στο πίσω μέρος του κτιρίου για να μην διαφύγουν τα νεαρά άτομα, τα οποία σύμφωνα με την αστυνομία είναι 4-5 άτομα. Και η ίδια εικόνα βεβαίως και στην δεύτερη κατάληψη, εδώ είναι η Ματρόζου και στην Πανετολίου, αλλά δίνεται ιδιαίτερη έμφαση εδώ. Να το πίσω μέρος ακριβώς του κτιρίου, όπου οι αστυνομικοί προσπαθούν. Να δουν τι ακριβώς γίνεται, αν κάποιοι διαφύγουν, Νίκο, και κρυφτούν. Νίκο, έχω την εντύπωση ότι έχουν ανοίξει, όπως το βλέπω από εδώ με το φως, ένα κομμάτι του παρατήρου, αλλά δεν φτάνει για να περάσουν μέσα οι αστυνομικοί. Το διευρύνουν, γίνεται διαπλάτηση για να μπορέσουν να μπουν. Ακριβώς. Μα βλέπω κάτι σαν λαμαρίνα από πάνω που κρέμεται. Προφανώς έχουν μπει, υπάρχει κάποια σιδερένια κατασκευή η οποία εγκλωβίζει, δεν εμποδίζει τους αστυνομικούς για να μπουν. Αυτό έχει γίνει. Αυτό έχει γίνει. Και έχουν ανοίξει ένα κομμάτι, το διευρύνουν, να μπορέσουν να μπουν οι αστυνομικοί ένας-ένας, γιατί πρέπει μέσα να κάνουν λεπτές κινήσεις για να μην γίνει καμία συγκρίση. Να μην κινδυνεύσει κανείς άνθρωπος και να ακολουθηθούν τα νόμιμα. Παραλαμβάνουμε, οι εικόνες αυτές είναι παρουσία εισαγγελέα. Έδωσε ο εισαγγελέας την εντολή να σβάλουν αστυνομικοί. Δεν ήθελαν να κολυσιεργήσουν, τόσο οι νεαροί να μην ενισχυθούν από άλλους νεαρούς, από μοϊδεάτες. Από ό,τι φαίνεται, η πρόσβαση είναι. Οι κινήσεις της αστυνομίας θα είναι πολύ προσεκτικές για να μην κινδυνεύσει κανείς και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Και από ό,τι φαίνεται, είναι ζήτημα χρόνου το να μπουν οι αστυνομικοί.
Τώρα, οι άντρες της ΕΚΑΜ είναι εκπαιδευμένοι ακριβώς για τέτοιες λεπτές επεμβάσεις. Είναι αυτοί που έχουν επέμβει σε όλες τις δύσκολες καταστάσεις. Ναι. Θα επιστρέψουμε σε λίγο σε σένα, Πέτρο Καρσιώτη, να συνεχίσουμε το δελτίο μας. Να πάμε, κυρίες και κύριοι, στη μεγάλη.